Είμαστε από την εταιρεία Endomecta, εταιρεία πεντομόσεων απολυμάνσεων και μειοκτονίας και απευθυνόμαστε σε όλο το λεκανοπέδιο Αττικής. Τα έντομα που αντιμετωπίζουμε κατά κύριο λόγο είναι οι κατσαρίδες, τα κουνούπια, οι κοργοί και οποιοδήποτε άλλο ανεπιθύμητο έντομο μπορεί να βρεθεί στο χώρο σας. Τα έντομα ξεκινάνε και αυξάνονται κατά τη διάρκεια της άνοιξης, έχοντας ως κορύφωση τη διάρκεια του καλοκαιριού. Ωστόσο, ακόμα και το χειμώνα μπορεί να παρατηρήσουμε έντομα με μειωμένη όμως δραστηριότητα. Εάν έχετε κατσαρίδες στο χώρο σας, πράγμα συνηθισμένο συνήθως κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού, με μία εφαρμογή συνήθως αντιμετωπίζετε. Σε σπάνιες περιπτώσεις με αυξημένο πληθυσμό μπορεί να χρειαστεί και μία δεύτερη σε βάθος χρόνου. Τα τελευταία χρόνια παρατηρείται μια έξαρση των κοριών στην Ελλάδα. Για να τις αντιμετωπίσουμε, θα χρειαστούν τουλάχιστον 2 εφαρμογές. Τα εντομοκτώνα που χρησιμοποιούμε είναι εγκεκριμένα από το Υπουργείο και φιλικά προς το περιβάλλον. Δεν προκαλούν προβλήματα ούτε στους ανθρώπους ούτε στα κατοικίδια τους. Και φυσικά θα πρέπει να ακολουθήσετε τις οδηγίες που θα σας δοθούν από τον τεχνικό. Η τιμή για μία πεντόμωση ξεκινάει από τα 30 ευρώ συν ΦΠΑ. Και από τη στιγμή που θα μας καλέσετε, θα είμαστε στο χώρο σας το συντομότερο δυνατόν.